Ποιος Μικαήλες από τους δύο? Δύσκολη επιλογή. Όπως ελπίζω να είναι δύσκολη και μετά. Αυτός ο κύριος είναι ο Καρλίνιος Μπράουν και αυτή δεν χρειάζεται συστάσεις. Η κυρία Πικέ. Καρλίνιος Μπράουν που έκανε μόδα σε αυτό το παγκόσμιο κύπελλο, τον ήχο της κουδουνίστρας, την κασιρόλα που λένε, η οποία πουλάει και πολύ. Δεν έχουν σε έκπτωση τώρα πλέον. Τελειώνει το Μουντιάλ. Και η Σακύρα, η οποία, για να μιλήσουμε σαν να είναι ποδοσφαιριστής, συμμετέχει για τρίτη φορά σε ένα παγκόσμιο κύπελλο. Μια διαδικασία που ξεκίνησε από το Βερολίνο την τελετή λήξης του 2006, μεταφέρθηκε πριν 4 χρόνια στην Νότια Αφρική και τώρα στο Ρίο. Αυτός ο εναγκαλισμός της με τον κόσμο του ποδοσφαίρου κατέληξε στο να παντρευτεί ποδοσφαιριστή και να του χαρίσει ήδη και ένα παιδάκι, τον Ζεράρ Πικέ. Ο Πικέ έχει λιγότερα παγκόσμια κύπελλα από τεσσέρα, δύο, Πικέ ένα, από πού δύο? Ένα, μόλις ένα. Ο Πικέ λοιπόν αλλιώς θα είχε φανταστεί να τραγουδάει καλή του και να είναι εδώ σήμερα. Είναι το τραγούδι με το πολύ πρωτότυπο για τραγούδι τίτλο «Λα Λα Λα». 4 χρόνια μετά το Waka Waka που είχε κάνει θράψη στην Νότια Αφρική. Να μην ψάξει το συνθέτη δηλαδή, δεν σε ενδιαφέρει και πολύ. Ξεκινά ένα τοτέμ για την Κολομβία, ένα άγαλμα. Μια σπάνια μίξη γονιδίων επάνω της, από Κολομβία αλλά και Λίβανο που είναι οι ρίζες της. Αυτό το πραγματικό του όνομα, αν θυμάμαι καλά, είναι σίγουρα αραβικό, με μπάρεκ, κάπως έτσι.